Ένα θερμό καλώς όρισμα σε όλους, καθώς από στιγμή σε στιγμή ολοκληρώνεται το διαδικαστικό μέρος πριν την έναρξη του αγώνα. Λοιπόν, είναι Παναθηναϊκός εναντίον της ΑΕΚ. Στην περιγραφή είναι ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος. Μαζί μου σήμερα θα βρίσκεται και ο Γιώργος Θαναϊλάκης. Χρήστο, γεια. Χαίρομαι πολύ που είμαστε και πάλι μαζί. Τώρα βλέπουμε το αρχικό σχήμα των δύο ομάδων. Ο αγώνας ξεκίνησε. Γεμίζει όμορφα προς τα αντίπαλα καρέ. Έχουμε κόρνερ για τον Παναθηναϊκό. Τερματοφύλακας έχασε την μπάλα μέσα από τα χέρια του και οι αντίπαλοι τον τιμώρησαν. Μπράβο στο σκόρερ. Αντέδρασε τόσο γρήγορα μετά την αναπήδηση της μπάλας που κανείς δεν μπόρεσε να εμποδίσει τον γκολ. Καλύτερο ξεκίνημα αμφιβάλλω αν μπορούσα να κάνω. Θα τη στείλει στα μετόπισθεν για να ξεκινήσει μια νέα επίθεση. Επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Ο Παναθηναϊκός κατάφερε να σκοράρει στα πρώτα 10 λεπτά του αγώνα. Μπάλα πάει πίσω. Για να δούμε. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Στον ουρανό η μπάλα. Κατάφερε και την κράτησε. Βαθιά και ψηλή παλιά. Μεγάλη εθνά και το σούτ τώρα. Μπήκε! Για να δούμε τι άλλο θα κάνουν σήμερα. Η επίθεσή τους είναι πραγματικά ασταμάτητη. Αυτό δεν πιανόταν ούτε με σφαίρες. Αυτή κι αν είναι η ιδανική εκτέλεση. Έστειλε την μπάλα στο γάμα. Είχε φοβερή αίσθηση του χώρου και με ιδανικό timing έκανε τα δύσκολα να φαίνονται εύκολα. Απίθανο γκολ.
Παναθηναϊκός παίρνει προβάδισμα με 2 γκολ και τα πράγματα γίνονται πιο εύκολα για αυτούς τώρα. Στο 1-0 δεν είχε κρυθεί τίποτα. Τώρα όμως η πλάστικα αρχίζει να γέρνει ξεκάθαρα υπέρ τους. Για να δούμε. Θα το κρατήσουν μέχρι τέλους. Μάλλον ψάχνει για κάποιον συμπαίκτη του εδώ. Αυτή η πάσα είναι μισό γκολ. Είχαν μια καλή ευκαιρία σε αυτή την αντεπίθεση. Αλλά τελικά πήγε στράφη. Σηκώνει πολύ ψηλά την μπάλα. Τη στέλνει υπέροχα προς τα μέσα. Γεννάει κεφαλιά. Πόσο σε ο τερματοφύλακας. Φανταστική ενέργεια. Σώζει την ομάδα του από σίγουρη παραβίαση. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Πολύ τολμηρό τάκλιν μέσα στην περιοχή του. Το τελευταίο σφύριγμα του πρώτου μέρους είναι γεγονός. Τι θα έλεγες για το πρώτο ημίχρονο? Εδώ έχει ένα δίλημα. Να συνεχίσεις το ίδιο μοτίβο ρισκάροντας όμως τα μετόπιστε ή να υιοθετήσει μια... Μόλις ξεκίνησε το δεύτερο 45 λεπτό. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Λάζαρος δεν άντεξε τελικά στην πίεση που του άσκησε ο αντίπαλος. Εδώ θα επιχειρήσει τη μακρινή παλιά ο goalkeeper. Λάζαρος ζητεί κάθε την παλιά. Λάζαρος έβαλε λίγο περισσότερη δύναμη στην μπάλα από ό,τι χρειαζόταν. Χίλιαμαρ επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Διώχνει την μπάλα για κάθε ενδεχόμενο. Έστειλε αδιάβαστο. Θα προσπαθήσει με το κεφάλι. Και άλλη ευκαιρία. Ω, στο κάθε το δοκάρι μπάλα. Λάζαρος. Έχουν πάντως στη διάθεσή τους τρεις αλλαγές για να αλλάξουν οτιδήποτε. Μάλλον ψάχνει για κάποιον συμπαίκτη του εδώ. Ροντρίγκο Γκάλο. Αλλά πάει κοντά στο σημειάκι του κόρνερ. Χίλιαμαρ. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Κλέβει την μπάλα. Λάζαρος. Το είδε ο διαιτητής. Είναι φάουλ. Σε θέση φόρμη αυτή τη στιγμή. Πολύ βαθιά και ψηλή παλιά. Από ό,τι φαίνεται, τουλάχιστον εδώ, δεν έπαιζαν στο ίδιο έργο οι δυο τους. Ο διαιτητής φυρίζει.
Μια εξαιρετική απόδοση εδώ σήμερα και ο προπονητής θα πρέπει να είναι κάτι περισσότερο από χαρούμενος μετά από μια τέτοια άξια νίκη. Η ομάδα είχε ξεκάθαρες προθέσεις, το έδειξε μέσα στο παιχνίδι πόσο ήθελε τη νίκη. Αυτά τα παιχνίδια άλλωστε είναι πάντα δύσκολα. Δεν μετράει ούτε το φορμάρισμα, ούτε η αξία, ούτε η τεχνική. Πάνω απ' όλα είναι θέμα περηφάνειας.